ένα φτερό σου γαργαλούσα την πατούσα, μανδύα φόραγα στα χέρια μου κρατούσα, τα δυο κομμένα σου τα αυτιά, δυο μυρμικάκια στα ρουθούνια σου θα βάλω, μέσα στη γλάστρα θα φυτέψω τον παπαγάλο για να ανθίσει παπαγαλάκια να σου κάνει. Ήσουν κορμάρα με το κόκκινο φουστάνι. Ρε Μερόπη, γιατί ρε παιδάκι μου είσαι τόσο τροπαλή? Δεν είμαι. Πώς δεν είσαι? Τότε γιατί δεν μου λες πως είσαι παλαβή για μένα, πως δεν μπορεί να ζήσεις και πως θα έκανες το παν για να σε σφίξω στην αγκαλιά μου? Μα δεν είμαι παλαβή για σένα. Δεν είσαι? Όχι φυσικά. Και αν σου πω πως έχω φυματίωση? Πρόβλημά σου. Δηλαδή δεν με συμπονάς καθόλου? Δεν είσαι ούτε ο πρώτος ούτε ο τελευταίος. Τι να κάνουμε, αυτά έχει ζωή. Ρε παιδάκι μου, σου λέω πεθαίνω, είναι θέμα ωρών. Και τι θες να σου κάνω ρε μπίλια? Να με αγκαλιάσεις, να με σφίξεις στην αγκαλιά σου για να μην αισθάνομαι μόνος στις τελευταίες μου στιγμές. Και μετά από αυτό, ό,τι ήθελε προκύψει. Βρε, δε μας